ψάλι. Αναστάς, περίμενε, μην τραβάς το τόνο. Έτσι το βάλουμε YouTube αυτό. Ελάτε από εδώ πέρα. Τώρα θέλει μετά του σακέτα. Θα βγάλω και εγώ το αυτό. Ναι, τέτοια. Τα πετάμε όντως, ναι, τα πετάμε, μετάξτε τα. Δήμητρα, Θα πήγαμε στα εκεί. μπαίνει. Πώς θα πάμε στον Αναστάση, πάμε. Λιδία, βγαίνεις εκτός βίντεο. Πάμε. Κατέβα. Στέλνα ακόμα. Πάμε στο πλάι. Αχ, μωρέ, μην με κουτώνεις. Τράβα, κάτω εκεί. Να βάλω την κουκούλα μου. Μισό να βγάλω φουλάρι. Είμαι καλά, ρε παιδί. Έχουνε θέση. Λιδία, πάρ' το κέικο σου. Εγώ δεν έχω, παιδιά. Φτάνει.